Μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, το 1453, η Οθωμανική Αυτοκρατορία εξαπλώνεται διαρκώς. Ο Σουλτάνος Μωάμεθ ο Δεύτερος δεν λέγεται πορθητής χωρίς λόγο. Η κατάληψη της πόλης είναι μόνο η αρχή. Οι Οθωμανοί σταδιακά καταλαμβάνουν όλα τα εδάφη του Βυζαντίου και γίνονται η κυρίαρχη δύναμη σε όλη την Ευρασία. Η αυτοκρατορία εξαπλώνεται από τη Συρία και την Αίγυπτο μέχρι τις παρυφές της Βιέννης. Στα βόρεια σύνορά τους, τα τείχη του Αζόφ κρατούν τους Ρώσους μακριά, ενώ νότια ελέγχουν τον κόλπο του Άντεν και την Ερυθρά θάλασσα. Ανατολικά, ο Σουλτάνος ορίζει τις ακτές της Κασπίας, ενώ στη Μεσόγειο οι κατακτήσεις του φτάνουν μέχρι την Αλγερία. Υπό την εξουσία του, όλες αυτές οι περιοχές ενοποιούνται πολιτικά και οικονομικά σε μια αυτοκρατορία που θα διαρκέσει 5 αιώνες. Η Κωνσταντινούπολη προκαλεί δέος και θαυμασμό σε όλες τις μητροπόλεις του χριστιανικού κόσμου. Χτισμένη στη συμβολή 2 υπήρων και 2 θαλασσών, είναι το κέντρο μιας πανίσχυρης αυτοκρατορίας που επισκιάζει σε μέγεθος και λαμπρότητα όλους τους γειτονές της. Οι περισσότεροι από εμάς σήμερα πιστεύουμε ότι η Ελλάδα σβήνει από την ιστορία για 400 χρόνια. Ότι οι κυνηγημένοι Έλληνες βρίσκουν καταφύγιο στα βουνά για να σχεδιάσουν την Επανάσταση του 21, ενώ οι Οθωμανοί είναι ένας βάρβαρος λαός που δεν προσφέρει τίποτα το θετικό.